και ο αγώνας και τα πουλιά να τα προσέξουμε λίγο με την υγεία τους, τα εμβόλια τους, τις θεραπείες τους, ώστε να μην δημιουργηθούν προβλήματα κατά τη διάρκεια του αγώνα, ώστε να διεξαχθεί και ένας όσο καλύτερος αγώνας μπορούμε, και από τη μεριά η Επιτροπή θα κάνει το καλύτερο δυνατό, ώστε οι καιρικές συνθήκες να είναι άψογες και τέλειες, όσο το δυνατόν μπορούμε να προβλέψουμε και να τις διάφορες καιρικές αλλαγές, ώστε να μην δημιουργηθούν τίποτα έκτακτα προβλήματα. Τώρα, το λόγο έχει ο πρόεδρος της Ομοσπονδίας να σας αποδεχτεί ένα χαιρετισμό και να πει το λόγο για τον οποίο είμαστε εδώ πέρα. Πρόεδρε. Κύριε Πρόεδρε, να σας καλημερίσω, να σας ευχαριστήσω όλους που βρεθήκατε σε αυτή την εκδήλωση, να σας ευχηθώ σε όλους χρόνια πολλά καλή χρονιά, να έχουμε την υγεία μας, να μπορέσουμε να πετάξουμε φέτος τα περιστέρια μας όσο πιο καλά μπορούμε. Θέλω να ευχαριστήσω επίσης την εταιρεία Φάρμα που μας έφερε κάποιες τροπές για να κάνουμε κλήρωση για την ένωση του συλλόγου μας, καθώς και επίσης τον Μάνο του Παντουράκη που μας έδωσε κάποια φάρμακα. Το εγχείρημα που ξεκινάμε φέτος να κάνουμε αυτή την υπηρεσία είναι πρώτη φορά γίνεται στην Ελλάδα. Αποφασίσαμε οι προφήσεις εδώ του Ευόσμου και της Πολύχνης να προσφέρουμε μερικά καλά περιστέρια, έτσι ώστε να μπορούν κάποιοι να αγοράσουν καλά περιστέρια να βάλουν στο ένα ψωμίο περιστέρια και μια ράτσα. Σας ευχαριστώ όλους εσάς που παραβρίσκεστε εδώ, αυτούς που θα πάρουν κάποια περιστέρια και αυτούς που δεν θα πάρουν. Πριν ξεκινήσουμε την υπηρεσία, θέλω να πούμε κάποια λόγια για το κάθε περιστέρι, να γνωρίζετε για τα περιστέρια. Το πρώτο περιστέρι είναι του Φιλίππου Τάσου, είναι γνήσιο Βαντίκ. Είναι από τα περιστέρια που τρέχει ο Τάσος, ρωτώμε για βαθμολογίες που παίρνουν μέσα. Το δεύτερο περιστέρι είναι το περιστέρι έχει τρέξει στο κολοποδρόμιο, στις οποίες έχει κάνει 4 βαθμολογίες. Είναι γνήσιο Waterman. Κοιτάτε μάνες του Εύη, έχει κάνει περιστέρια με τα βαθμολογίες του Παρασκιάσους, αλλά καλά και δεν είναι. Το επόμενο περιστέρι είναι το περιστέρι του κόμματος, από την ιστορία μας χέρι, είναι ένα περιστέρι που έχει στην κοινή μας, έχει τρέξει 2 χρονιές, έχει πιάσει 2 χρονιές, έχει κάνει 18 βαθμολογίες στα 20 παιχνίδια και 2 χρόνια. Το επόμενο περιστέρι είναι του Μάνου Θεολόγου, είναι χημικό. Είναι μάνα και αυτό το περιστέρι. Έχει βγει άσος αυτό το περιστέρι στο σύλλογο στα μεσαία, μετάματα και στα μακρινά Θεολόγου. Και στα μακρινά, και έχει βγει πέμπτος άσος στην Ομοσπονδία και στα μακρινά και στα μεσαία. Είναι περιστέρι γνήσιο άπειρο τέρμα, για σταύρωση με τεναπίνη και στη Κερπάου. Το επόμενο περιστέρι είναι του Λάζαρου, του Λαζαρίνη. Είναι Βαντίκ με πράγκη. Έχει βγει τέταρτος άσος το 2014, ομοσπονδιακός και τρίτο περιστέρι στις μεσαίες αποστάσεις. Αυτά τα περιστέρια ήταν οι μάνες και του Θεολόγου και του Λάζαρου. Το επόμενο περιστέρι είναι από του Σαματίου Λόφ. Είναι γνήσιο Βαντίκ και αυτό. Είναι αδερφή του άσου που βρεβιάζει ο Σταματίου με 10 στα 10 που έχει βγει άσος στις μεσαίες αποστάσεις και στις μακρινές. Πού είσαι λίγο στις μακρινές. Μεσαίες και μακρινές έχει βγει άσος ο αδερφός του. Ναι, μεσαίες και μακρινές. Έχει πάρει ο αδερφός του πρώτες θέσεις στον αγώνα, National. Πάρα πολύ καλό. Το επόμενο περιστέρι είναι Γιάνσερ Φουντών, είναι Γιούνιλερ του Παντελίδη Μαριούλα. Είναι ένα περιστέρι, όπως γράφει ο Νίκος, είναι μόνο του, είναι για διασταυρώσεις. Είναι όλο το αίμα που τρέχουν ο Παντελίδης Μαριούλας και κρατάνε από αυτά τα περιστέρια. Έτσι. Το επόμενο περιστέρι είναι το Αργύρι του Παναγιώτη. Είναι γνήσιο Βαντεναμπίλη. Ξέρετε όλοι για την ονομασία του Βαντεναμπίλη, ο κορυφαίος εκπροφέας στον κόσμο, θέλουν να γίνουν πολλά. Πήρε 6.800.000 την τελευταία δημοκρασία που έγινε στην Πίπα. Ένα σούπερ περιστέρι. Το επόμενο περιστέρι του κίνη Σταύρος Νίκος. Έχει βγει άσος κοντινών αποστάσεων και στο σύλλογο στην Ομοσπονδία. Τη μια χρονιά έκανε 8 βαθμολογίες, την άλλη 6. Είναι Σταύρος τη ράτσα ένας κοροπούς. Δεν γράφει το χωρίτη, δεν είναι. Παντεναπίλη, Βαντίκ. Το επόμενο περιστέρι είναι Τρίφωνα, Ειρήνη Όρη. Είναι ο άσος που είχε βγει το 2015, που τον είχε ο Κατσιμουράτσης και στο σύλλογο και στην Ομοσπονδία.
Λοιπόν, πρώτος άσος του λόγου, 12 και 8, πρώτος άσος ομοσπονδίας, πρώτος άσος μεσαίων αποστάσεων του λόγου, 12 και 8. Όποιος πάρει το περσί θα πάρει και το ημερολόγιο μας. Έτσι και τρίπλωνα. Το κύπελο θα πάρει. Το επόμενο περιστέρι φιλικό είναι Λούτο Κλάσες. Είναι του Ιράκη του Σαβράμι, είναι τριγώνο περιστέρι, νομαθμολογίες τώρα πόσες δεν ξέρω. Το επόμενο περιστέρι μας πει ο Βασίλης και ο Καπετάνιος. Πες μας λίγο στο περιστέρι γιατί δεν έχει στοιχεία τίποτα. Το περιστέρι είναι γνήσιο Γιάνσεν, 100%, 15% και 25% το ΛΕΜ. Ο αδερφός της έχει βγει και στο ημερολόγιο πέρυσι, πρώτος άσος στον Εύωσμο με τα μεσαία, πρόπερση σαν γενικός άσος με 9 στα 10, έκτος άσος αν πάμε καλά. Ένας αδερφός της έχει κάνει βαθμολογία στο Βασανίδη, 4 στα 5, με λεπτά, αυτά. Ακούσατε, ένα σούπερ περιστέρι και άθρο επίσης. Το τελευταίο περιστέρι του Κυριακού του Κυριακού είναι το περιστέρι Γιάνσεν. Γιάνσεν είναι από το Γιάνν Κόεχο κρατάει. Είναι αδερφός του πρώτου άσου το 14 βγήκε το 13. Είναι από τα περιστέρια που ο Ασλανίδη κρατάει πίσω εδώ. Το Ασλανίδη τα Γιάνσεν από τη μια μεριά από την μεριά της μαμάς. Να πηγαίνει τα Γιάνσεν. Αυτά είναι τα περιστέρια. Αν θέλετε να ρωτήσετε κάτι, εδώ σε αυτούς που έχουν βάλει τα περιστέρια να ρωτήσετε για να ξεκινήσουμε την υγρασία. Θέλει να ρωτήσει κάποιος κάτι. Δεν θέλει πώς θα.